τίποτα που να μην την έστειλαν οι θεοί στη ζωή μας. Γιατί δεν είδα πόνο, πίκρα, τροπή, ατιμία. Τίποτα. Τον έλειψε από τις δικές μου και από τις δικές σου συμφορές. Τώρα, τι να είναι αυτό πάλι που λένε πως διακήρυξε πριν από λίγο σε όλη την πόλη ο βασιλιάς ο Κρέον. Μήπως είδες τίποτα? Άκουσες ή δεν πήρες είδηση? Η εχθρική πράξη ετοιμάζει για τους πολύ αγαπημένους μας νεκρούς. Τους πολύ αγαπημένους μας. Εγώ τουλάχιστον, Αντιγόνη, δεν άκουσα ούτε καλό ούτε κακό. Από τη στιγμή που χάσανε τα δύο τα αδέρφια μας, παλαιοσκοτωθήκανε μέσα σε μια μέρα. Και αυτή τη νύχτα, αφού έφυγε και χάθηκε στο ρτος του Άργους, δεν ξέρω τίποτα για να χαρώ ή να λυπηθώ παραπάνω. Καλά το ξέρα. Γι' αυτό σε φώναξα έξω από τις πύλες για να μ' ακούσεις μόνον εσύ. Μα τι τρέχει! Μένεις αναστατωμένη για αυτό που θέλεις να μου πεις. Δεν θα μάθεις πώς. Ο Κρέον τιμάει με ταφή μόνο τον έναν από τους δυο μας αδερφούς και τον άλλον τον ατιμάζει. Για τον Ετεοκλή, σωστά λένε πως πρόσταξε να τον θάψουν με όλες τις νεκρικές τιμές. Μα το κουφάρι του αξιολύπητου, του Πολυνίκη, είπα πως διαλάλησε σε όλο τον κόσμο να μην το σκεπάσουν με χώμα, ούτε να το μυρολογήσουν. Να το αφήσουν άταφο και άκλαυτο, να το χαρούν τα όρνια που τριγυρίζουν για ψοφίμια. Και όποιος τολμήσει να παρακούσει, θα θανατωθεί με δημόσιο λιθοβολισμό. Μάθε τα λοιπόν αυτά. Και τώρα θα δείξεις αν είσαι άξια της γενιάς σου ή αν θα την τροπιάσεις. Δυστυχισμένη, αν τα πράγματα φτάσαν όσαν εκεί, εγώ, έτσι κι αλλιώς, τι μπορώ να σου κάνω παραπάνω. Σκέψου αν θα βοηθήσεις και αν θα συνεργαστείς. Σε την τρέλα! Τι έβαλε στο μυαλό σου? Να θάψουμε μαζί το νεκρό. Αλίμονό μας. Τώρα που απομείναμε μόνο οι δυο μας. Σκέψου, τι τέλος κακό θα βρούμε αν ψηφίσουμε την προσαγγή και την εξουσία του βασιλιά. Πρέπει να νιώσεις πως γεννηθήκαμε γυναίκες και δεν μπορούμε να τα βάζουμε με τους άντρες. Ο βασιλιάς είναι πιο δυνατός από εμάς και ας σκύψουμε το κεφάλι και σε αυτά και στα χειρότερα. Εμένα, ας με συγχωρέσουν οι νεκροί. Αν αναγκάζονται να αποταχτώ στη βία, δεν θα παρακούσω αυτούς που μας εξουσιάζουν. Είναι ανόητο να κάνεις πράγματα που ξεπερνούν τη δύναμή σου. Ούτε κι αν σε πρόσταζα, ούτε κι αν το ήθελες, θα ήθελα τώρα πια να έρθεις μαζί μου. Πίστευε λοιπόν ότι καταλαβαίνεις. Μα εγώ εκείνον θα πάω να τον εθάψω. Και εσύ αν το νομίζεις σωστό, περιφρόνεσαι τα ιερά και τα όσια. Δεν τα περιφρονώ. Με έμεινε μένει αδύναμη να τα βάλω με ολόκληρη πολιτεία. Αυτά είναι προφάσεις. Αλίμονό σου δυστυχισμένη. Τρέμω για σένα. Μην νοιάζεσαι για μένα, ναι. Τη δική σου ζωή κοίτα να εξασφαλίσεις. Αφού το θέλεις έτσι, πήγαινε. Μα ξέρετε πως είσαι τρελή. Μα, αληθινή αδελφή, για τον αδελφό σου. Που κουβάλισε στη γη μας ο Πολυνίκης με τους αδιάλακτους καυγάδες του και που έπεσε πάνω από το κεφάλι
σπίτια. Θα κυκλώσει με τις ονικές λόγκες του τις 7 πύλες. Μα έφυγε πριν τα δόντια του χορτάσουν με κάρμα. Πριν βάλει φωτιά στα στεφάνια του πύλου. Έτσι ο χτύπημα έφυγε στον νόμο. Από εμάς τους Θηβαίους, που έχουμε δράκονες και δύσκολη μάχη. Γιατί ο Ζέσου μας βοήθησε. Συγχαίρεται τους ναυχισιάνιδες. Ήταν ο Σέρος στα τείχη ενός αρχήμαρος ξυπασμένη. Απ' το πρώτο που κάνανε τα χρυσά τους τα όπλα, με κεραυνό κρεμοζάκησε αυτόν που σκαρφάλωνε στην κορυφή των επάλξεων και ετοιμαζότανε να αλλάξει τη νίκη. Όμως τώρα ήρθε η δοξασμένη νίκη στη Θήβα. Με τα πολλά τα άρματα. Και ας ξεχάσουμε τους πολέμους. Ας τρέξουμε στους ναούς των θεών και όσοι βαθιά τη νύχτα να στήσουμε χορό. Αλλά να, με τον Θεόν τη θέληση έρχεται ο καινούριος βασιλιάς της χώρας, ο γιος του Μενικαία, ο Κρέον. Πολίτες, οι θεοί, αφού συγκλώνησαν την πόλη, μας χάρισαν πάλι την ασφάλεια. Σας κάλεσα τώρα εδώ, ξέροντας πρώτα απ' όλα την πίστη σας, στον θρόνο του Λάιου και ύστερα στον Ιδίπο, όταν εκείνος κυβερνούσε την πόλη. Και τώρα που έσβησε κι αυτός, την ίδια σταθερή πίστη δείξατε και στους δυο τους γιους. Τώρα που χάθηκαν κι αυτοί, φρικτοί αδελφοκτόνοι, με διπλό θάνατο την ίδια μέρα, σαν στενότερο συγγενής, τη βασιλική εξουσία την κρατώ εγώ. Την ψυχή μου, τα φρονήματά μου και τις γνώμες μου. Είναι αδύνατον φυσικά να τα γνωρίζετε. Προτού με δείτε ικανό να διοικήσω και να νομοθετήσω. Πιστεύω όμως, το πίστευα πάντα, πως είναι κακός βασιλιάς, όποιος διοικώντας μια πολιτεία δεν παίρνει πάντα τις πιο δίκαιες αποφάσεις, γιατί ο φόβος τον κάνει να βουβαίνεται, ή εκείνος που βάζει τους δικούς του πιο πάνω από την πατρίδα. Με τέτοιους νόμους θα δώσω μεγαλείο σε αυτή την πόλη. Και τώρα, σύμφωνα με τις αρχές μου τούτες, έχω να κάνω την εξής διακήρυξη για τα παιδιά του Ιδίποτα. Μόνο ένας από τους δύο, ο Ετεοκλής, ο άριστος πολεμιστής που έπεσε περασπίζοντας την πατρίδα, να ενταφιαστεί με τις τιμές που αρμόζουν στους πιο επιφανείς μας νεκρούς. Όσο για τον αδελφό του όμως, αυτόν, τον Πολυνίκη λέω, που θέλησε γυρνώντας από την ξενιτιά να κάψει πέρα ως πέρα την γη, την πατρική, τους θεούς τους πολιούχους, που θέλησε να χύσει αίμα αδελφικό και να πάρει σκλάβους στους δικούς του. Αυτόν διατάζω όλους τους πολίτες, ούτε νεκρό να τον τιμήσουν, ούτε να τον θρηνήσουν, και άταφος να μείνει. Να ειδούμε το κουφάρι του σπαραγμένο και καταφαγωμένο, από τα σκυλιά και από τα όρνια. Αυτός είναι ο νόμος μου. Βασιλιά μου! Βασιλιά μου! Βασιλιά! Βασιλιά μου, να πω πως μου κόπηκε ανάσα από την πολύ τρεχάλα και πως είχα φτερά στα ποδάρια μου καθώς ερχόμουν. Ψέματα. Αφού στον δρόμο κάθε λίγο και λιγάκι κοντοστεκόμουν να γυρίσω πίσω και έλεγα μέσα μου. Πας να βρεις το βελά σου. Στεκόμουν πάλι. Κακομοίρη μου σταματάς. Κι αν το μάθει από άλλον ο Κρέον, πως γλιτώνεις. Τι μου το γυροφέρνεις και πας να βγάλεις την ευθύνη από πάνω σου. Γιατί πρωτάκουστο φαίνεται πως θέλεις να μου πεις. Δύσκολο να πεις τα φοβερά. Λοιπόν θα μου τα πεις ποτέ και να γκρεμοτσακιστείς από μπροστά μου. Θα τα πω. Το νεκρό. Κάποιος πριν λίγη ώρα τον έθαψε και έφυγε. Τον σκέπασε με ξερή σκόνη και έκανε και νεκρικές πονδές. Τι λες,
Ποιος άντρας θηβαίος θα τολμούσε να κάνει ένα τέτοιο πράγμα? Δεν ξέρω. Δεν βρήκαμε σημάδι ούτε από φτιάρια, ούτε από χτύπημα ξύλου. Το χώμα ήταν σκληρό, άσκαυτο. Ούτε φαινόταν να έχουν περάσει ροδιές από αμάξι. Και αυτός που το έκανε δεν άφησε ούτε ίχνος. Όταν ο πρώτος σκοπός της ημέρας μας φώναξε να μας το δείξει, μας φάνηκε σαν θαύμα κατόρθωτο. Ο νεκρός δεν φαινόταν καθόλου, χωρίς να είναι παραχωμένος, αλλά ήταν σκεπασμένος με ψηλή σκόνη. Ίσα ίσα να γλιτώσει από τα σκυλιά και τα τσακάλια. Βασιλιά, όση ώρα το συλλογίζομαι, σκέφτομαι, μην είναι τάχατες κανένα θαύμα από τους θεούς. Πάψε! Μη με εξοργίζεις με τέτοια λόγια. Γιατί αν και γέροντας, είσαι και ξεμοραμένος. Γιατί λες πράγματα που δεν στέκουν. Πως οι θεοί φροντίσανε για τούτο τον νεκρό και τον εθάψανε. Γιατί, μήπως θυμώντας ως ανευεργέτη, που ήρθε να κάψει τους ναούς τους και τα αφιερώματά τους και τη γη τους και ήρθε να καταλύσει τους νόμους, είδες ποτέ σου εσύ θεούς να τιμούνε κακούργους? Όχι, δεν είναι αυτό. Αλλά κάτι άλλο συμβαίνει. Είναι κάποιοι στην πόλη που δεν με χωνεύουν. Και από την πρώτη κιόλας στιγμή σιγομουρμούριζαν κρυφά πίσω από την πλάτη μου, κουνώντας το κεφάλι τους, αντί να το σκύψουν κατά τη βασιλική μου εξουσία με το σεβασμό που μου όφυλαν. Είμαι βέβαιος πως αυτοί πληρώσανε τους φύλακες να κάνουν αυτή την αισχρή πράξη. Γιατί ανάμεσα στους ανθρώπους δεν φύτρωσε χειρότερη εφεύρεση από το χρήμα. Και όσο σέβομαι το Δία, ξέρετε το καλά και στο λέω με όρκο. Αν δεν μου δείτε το δράση της ταφής και δεν μου τον παρουσιάσετε εδώ μπροστά στα μάτια μου, δεν θα πεθάνετε. Θα σας κρεμάσω πρώτα ζωντανούς, ώσπου να μου ομολογήσετε ποιοι σας πλήρωσαν να κάνετε αυτές τις αισχρές πράξεις. Λίγοι γλίτωσαν από τους πουλημένους. Μου δίνεις συνάδελφε να φύγω ή να πω κάτι? Και που μιλάς με ενοχλείς. Μα αφού είμαι αθώος, εγώ δεν έκανα τίποτα. Πούλησες την ψυχή σου για το χρυσάφι. Αλίμονό μου! Φοβερό! Ο βασιλιάς ο δίκαιος να μ' αδικεί. Κάνε τώρα τον έξυπνο. Μα θα σου δείξω εγώ τι αξία έχουν αυτά τα αισχρά ωφέλη. Αν δεν βρεθεί ο ένοχος. Εμένα, βασιλιά μου, δεν πρόκειται να με ξαναδείς στα μάτια σου. Μεγάλη χάρη σας χρωστώ, αθάνατη θεή, που τη γλίτωσα χωρίς να το περιμένω. Πολλά γεννούν το δέος, το μέγα δέος ο άνθρωπος γεννά. Όποιος κρατεί τον ανθρώπινο νόμο και του Θεού το δίκιο, αυτός είναι ο καλός πολίτης. Αλλά στην κορυφή της πολιτείας είναι ανάξιος να στέκεται εκείνος που γίνεται κακός και άδικος από την ασύλληπτα του και μόνο. Ούτε στο σπίτι μου τον θέλω, ούτε στην πολιτεία. Εδώ! Εδώ! Φταίει! Δεν μπορώ να πιστέψω στα μάτια μου. Αυτή δεν είναι η Αντιγόνη. Η Αντιγόνη, η Αντιγόνη. Σε πάσανε που τον έφαγε. Τι τρέχει. Τι σημαίνουν όλα αυτά. Βασιλιά μου, εμείς οι άνθρωποι δεν πρέπει να ορκιζόμαστε για τίποτα. Γιατί στο τέλος βγαίνουμε ψεύδες. Για παράδειγμα εγώ. Δεν είχα πει να μου κοπούν τα πόδια να ξαναπατήσω ενοχά μου. Ύστερα από εκείνες φουβέρες που με κοψοχολιάσανε. Και ορκίστηκα. Τόσο ανέλπιστη και μεγάλη η χαρά μου που έχουμε να σε ξαναβρω. Και σου φέρνω ετούτη την πόλη που πιάστηκε την ώρα που σκέπαζε με χώμα τον νεκρό. Πώς! Απάνω που σκέπασε σου λέω.
Το νεκρό. Δεν το χωράει ο νους μου. Άκου πως έγινε. Μόλις γύρισα και βρήκα τους άλλους φύλακες, τρομοκρατημένοι όλοι από τις φοβέρες σου. Πιάσαμε πρώτα και σαρώσαμε καλά τη σκόνη που είχαν ρίξει απάνω στο νεκρό και γυμνώσαμε το πτώμα που άρχισε κιόλας να σαπίζει. Κι ύστερα πήγαμε και κάτσαμε πίσω από τα βράχια, κόντρα στον αέρα που φύσαγε, γιατί δεν μπορούσαμε να σταθούμε από τη βαριά δυσοδεία. Ήταν τόσο αφόρητη δουλειά η φρούρηση του νεκρού, ο καθένας μας βλαστημούσε τον άλλον άσχημα για να έχει τα μάτια του 4. Έτσι πέρασε η ώρα. Ανέβηκε ο ήλιος και έγινε ντάνα μισμένη και άρχιζε να καίει φωτιά και λάβρα. Και τότε, ξαφνικά, σηκώνεται από το χώμα ένας σύμφωνας σε όλη την πεντάδα. Σωστή θεομηνία που άρχιζε να ξεριζώνει τα δέντρα ολόκληρου του κάμπου. Και αμέσως ο ουρανός γέμισε σκόνη. Κλείσαμε τα μάτια μας ώσπου να περάσει. Μα το κακό κράτησε πολλή ώρα. Όταν άρχισε να ξεδιαλύνει, βλέπουμε τούτη την κόρη να ξεφωνίζει σπαρακτικά, σαν την γλώσσα που της κλέψαν τα πουλιά της μέσα από τη φωλιά. Έτσι κι αυτή. Μόλις είδε τον νεκρό ξεγυμνωμένο, έμπηξε τις τριγλιές και τους θρήνους και καταριότανε αυτούς που το κάνανε. Και αμέσως αρχινάει με τα χέρια της να σκεπάζει με ξερή σκόνη τον νεκρό και να το ραντίζει με τριπλές σπονδές από ένα όμορφο χάλκινο λαγίνι. Μόλις τη βλέπουμε λοιπόν, ορμάμε πάνω τους όλοι μαζί. Μα εκείνη ούτε φοβήθηκε που την πιάσαμε, ούτε μας αρνήθηκε πώς. Και την προηγούμενη φορά αυτή είχε κάνει την ταφή. Εγώ χάρηκα βέβαια, μα πώς να το πω, λυπήθηκα κιόλας. Γιατί όσο και είναι ευχάριστο να γλιτώσω από κάθε βαριά κατηγόρια, αλλά τόσο είναι δυσάρεστο πράγμα να σέρνω σε συμφορά ένα αγαπημένο μας πρόσωπο. Πάντως, μπροστά στη δική μου σωτηρία δεν μετράει τίποτα. Και τώρα εσύ, εσένα μιλάω, που μου χαμηλώνεις τα μάτια στη γη. Ομολογείς ή αρνείσαι πως έκανες αυτά που λέει αυτός εδώ? Τα ομολογώ. Κι ούτε σκέφτηκα ποτέ μου να τα αρνηθώ. Εσύ, πήγαινε που σ' αρέσει. Είσαι ελεύθερος από κάθε κατηγόρια. Και τώρα πες μου εσύ, σύντομα και χωρίς πολλά λόγια. Ήξερες για τη διαταγή μου να μην θάψουν τον νεκρό? Το ξέρα. Και μόνον τούτο τόλμησες να παραβείς τους νόμους μου? Δεν με διέταξε ο Δίας. Κι ούτε οι θεοί του κατοκόσμου μας όρισαν τέτοιους νόμους. Κι ούτε ποτέ φαντάστηκα πως οι διαταγές σου θα είχαν τέτοια δύναμη. Που να μπορείς εσύ, ένας θνητός, να ξεπεράσεις τους άγραφους και ασάλευτους θεϊκούς νόμους. Που δεν είναι ούτε χθεσινοί, ούτε σημερινοί, μα αιώνιοι. Και κανείς μας δεν ξέρει από πότε υπάρχουν. Δεν λυπάμαι που θα πεθάνω. Αλλά αν άφηνα κοίδευτο τον αδερφό μου, γι' αυτό ναι, θα λυπόμουν. Σου φαίνομαι άμυαλη, έτσι. Δεν ξέρω όμως ποιος πραγματικά από τους δυο μας είναι ο άμυαλος. Σκληρός ο χαρακτήρας του παιδιού, σαν του πατέρα της. Δεν έμαθε να λιγάει μπροστά στη δυστυχία. Μα την αλήθεια, αυτή θα είναι άντρας και εγώ θα είμαι γυναίκα. Αν μπορεί έτσι ατιμόρυτα να ποδοπατάει τη βασιλική μου εξουσία. Τι κι αν είναι της αδελφής μου παιδί και η πιο στενή μου συγγενής, δεν θα γλιτώσει από τη θανατική ποινή. Ούτε αυτή, ούτε η αδελφή της Ισμήνη. Γιατί το ίδιο την κατηγορώ με τούτην εδώ, πως μαζί προμελετήσανε την ταφή του νεκρού. Φωνάχτε την έξω κι αυτήν. Μα πιο πολύ απ' όλα, συχαίνομαι αυτόν που πιάνεται πάνω στο έγκλημα και προσπαθεί να παραστήσει το θύμα με μεγάλα λόγια. Σκότωσέ με λοιπόν. Τι άλλο θέλεις παραπάνω? Τίποτα άλλο δεν θέλω.
Μου φτάνει αυτό. Τότε μην αρχίσεις. Όσο για τους νόμους σου, ούτε τους παραδέχομαι, ούτε εύχομαι να υπάρξει άνθρωπος να τους παραδεχτεί. Γιατί ποια μεγαλύτερη τιμή θα είχα από το να κυδέψω τον αδερφό μου. Όλοι ετούτοι είναι με το μέρος μου. Και θα σου λέγανε καθαρά αν δεν τους έκλεινε τη γλώσσα ο φόβος. Αλλά μόνο οι βασιλιάδες έχουν το προνόμιο να κάνουν και να λένε ό,τι τους αρέσει. Μονάχα εσύ, μέσα σε ολάκερη θύβα, πιστεύεις ότι έχεις δίκιο. Το πιστεύουν και τούτοι, αλλά μπροστά σου σωπαίνουν. Ντροπή σου, γιατί ετούτοι βέβαια δεν συμφώνανε μαζί σου. Δεν πέθανε κανένας δούλος. Ο αδερφός μου πέθανε. Πολεμώντας την πατρίδα του, ενώ ο άλλος πέθανε υπερασπίζοντάς την. Στον Άδη οι νεκροί έχουν όλοι τους ίδιους νόμους. Μα όχι την ίδια κρίση. Ο καλός από τον κακό. Ποιος ξέρει αν αυτά έχουν πέρασει εκεί κάτω. Δεν γίνεται φίλος ο εχθρός. Μήτε στον κάτω κόσμο. Ούτε και αγαπημένος. Εγώ δεν γεννήθηκα για να μισώ, αλλά για να αγαπώ. Κι εγώ είμαι μαζί της, αν το ομολογεί και εκείνη, και δέχομαι την ίδια ευθύνη. Η δικαιοσύνη των Θεών δεν θα σε αφήσει να πεις τέτοιο ψέμα, γιατί ούτε εσύ το θέλησες, ούτε εγώ σε πήρα μαζί μου. Θα είμαι περήφανη να μοιραστώ τη συμφορά σου και να πάθω ό,τι δεν να πάθεις κι εσύ. Το ποιος έκανε την ταφή, το ξέρουν εκείνοι που βρίσκονται στον κάτω κόσμο. Και αυτή που τους αγαπάει μόνο με τα λόγια, εγώ δεν θέλω ούτε να την ξέρω. Αδερφούλα μου, δεν μου αρέσει την τιμή να πεθάνω μαζί σου και έτσι να εξηλαιωθώ κι εγώ απέναντι στον νεκρό αδερφό μου. Αυτά που δεν άγγιξες μην τα θέλεις δικά σου. Κι ούτε είναι ανάγκη να χαθείς κι εσύ μαζί μου. Φτάνει ο δικός μου θάνατος. Μα αν πεθάνεις εσύ, τι θέλω πια τη ζωή. Ρώτα τον Κρέοντα. Εσύ που τον λογαριάζεις. Από τις δυο αδελφάδες, η μία τρελάθηκε τώρα και η άλλη φαίνεται πως είναι τρελή από τον καιρό που γεννήθηκε. Το μυαλό σαλεύει βασιλιά όταν σε βρει το κακό. Και το δικό σου σάλεψε τη στιγμή που αποφάσισες να γίνεις συνένοχη με τους κακούς. Μα πες μου, για ποιο λόγο θα ζήσω εγώ, χωρίς ετούτην εδώ. Μη λες τούτη είναι εδώ, γιατί ετούτη βέβαια δεν υπάρχει πια. Μα θα σκοτώσει την αραβωνιαστικιά του γιού σου. Τούτος θα βρει άλλο χωράφι για να σπείρει. Μας αλήθεια! Θα σε ρίξεις από τους λάχνους σου την αγαπημένη του! Ήταν γραφτό τούτο το γάμο να τον σταματήσει ο Άδης. Φρουρί! Φρουρί! Πάρε τις και τις δύο και φυλακίστε τις χωριστά. Γιατί όποιος κάνει το γενναίο δεν το έχει σε τίποτα να το σκάσει μόλις δει να κοντοζυγώνει ο θάνατος. Ευτυχισμένοι όσοι δεν δοκιμάσανε συμφορές στον καιρό τους. Γιατί όταν η θεϊκή κατάρα πέσει σε ένα σπιτικό, οι συμφορές σέρνονται από γενιά σε γενιά. Όπως αγριεμένα από το βοριά τα κύματα κυλάνε τη μαύρη λάσπη από το θολωμένο βυθό της θάλασσας ως τις ακρογιαλιές που βογκούν και στενάζουν ανεμοδαρμένες από τα παλιά τα χρόνια. Συμφορές στο σπιτικό του δεν θα τυχόν να φέρνει να πάμε σε καινούργιες συμφορές. Η μια γενιά δεν πληκώνει την άλλη. Μα κάποιος πρέπει να κρατήσει πάντα, χωρίς να υπάρχει. Έτσι και τώρα, μόλις έλαμψε κάποια ελπίδα με αυτό το χάμο με το στενόπλα στάρι του τίποτα, να το πάλι του Θεού το δίκοπο μαχαίρι. Απελείς και
Κούφια όνειρα! Κανείς μας δεν είναι σε θέση να ξέρει από πριν πού βαδίζει! Αν δεν περπατήσει σαν τυφλός στο πόδι του πάνω στη φωτιά και καεί! Ανανά! Και ο αίμονας το στενοπέδι σου! Γε μου, μήπως έμαθες την οριστική μου απόφαση για την νηστή σου και ήθελες να τα βάλεις με τον πατέρα σου, ή εγώ θα είμαι πάντα φίλος σου, ό,τι και αν αποφασίσω για σένα. Πατέρα, είμαι γιος σου και εσύ με κυβερνάς με τις ορθές σου συμβουλές, που πάντοτε θα τις ακολουθώ. Ακόμη και το γάμο μου, ποτέ δεν θα τον βάλω πιο πάνω από σένα, εάν και σε αυτή σου την απόφαση έχεις δίκιο. Μη χάνεις τώρα, γε μου, τα λογικά σου για την ειδονή μιας γυναίκας. Γιατί ξέρετε πως θα καταντήσει αυτή η γυναίκα ένα κρύο αγκάλιασμα μέσα στο σπιτικό σου που θα είναι μια κακή σύντροφος. Όπου αυτή, μέσα σε ολόκληρη πολιτεία, τόλμησε να παραβεί τις βασιλικές μοντολές. Δεν θα βγω ψεύτης μπροστά στους πολίτες. Θα τη σκοτώσω. Όποιος δεν μπορεί να διοικήσει το σπιτικό του, δεν είναι σε θέση να διοικήσει μια ολόκληρη πολιτεία. Αυτόν που η πολιτεία έστησε στη βασιλική εξουσία, οφείλουμε τυφλή υπακοή. Είτε δίκιο έχει, είτε άδικο. Πρέπει να υπακούμε στους νόμους, γε μου, και να μην αφήσουμε ποτέ να μας νικήσει μια γυναίκα. Κάλλιο να μας ρίξει από το θρόνο ένας άντρας, αν είναι ανάγκη, παρά να μας σπουρκει από γυναίκες πιο αδύναμους. Αν δεν με γελούν τα γυρατιά μου, θαρώ πως έχεις δίκιο σε αυτά που λες. Πατέρα μου, οι θεοί χαρίσανε στον άνθρωπο το λογικό, το πιο πολύτιμο δώρο που θα μπορούσε να αποκτήσει. Πως έχεις άδικο σε αυτά που λες, ούτε τολμώ να το πω, ούτε είμαι σε θέση να το ξέρω. Μπορεί όμως και άλλοι άνθρωποι να έχουν μια σωστή γνώμη. Του πολέμου νεκρό, άταφο, να σπαράξουν τις άρκες του τα γρήμια και τα όρμια. Χρυσές τιμές δεν αξίζει αυτή η κοπέλα. Ένα τέτοιο μαύρο παράπονο απλώνεται κρυφά στην πόλη εναντίον σου. Θέλω να βασιλεύεις ευτυχισμένος, πατέρα. Ποια μεγαλύτερη χαρά υπάρχει για ένα παιδί από την ευτυχία του πατέρα του. Μην κρατάς λοιπόν μέσα σου μια γνώμη πως μόνο ότι λες εσύ είναι σωστό και τίποτα άλλο. Γιατί και σοφός να είναι κανείς, δεν είναι ντροπή το να μαθαίνει κι άλλα και να μην παρατεντώνει το τόξο του. Κοίταξε τις ακροποταμιές. Πως τα δέντρα λυγίζουν, γλιτώνουν τα κλονάρια τους. Μα εκείνα που αντιστέκονται στο ρέμα, χάνονται από τη ρίζα τους. Το καραβοκύρης που δεν λέει να λασκάρει τα πανιά του στον άνεμο, αναποδογυρίζει το καράβι του. Άλλαξε λοιπόν την απόφασή σου και δώσε τόπο στην οργή. Δεν θα έκανες τίποτα, βασιλιά μου, να τον ακούσεις. Αν λέει κάτι τι σωστό, και εσύ πάλι το ίδιο. Γιατί καλά μιλήσατε κι οι δύο. Στην ηλικία μας θα διδαχτούμε τη φρόνηση από ένα πεδαρέλι. Άκουσε μόνο ότι είναι δίκαιο. Και αυτή δεν έχει τάδικο που πάτησε τον νόμο μου. Δεν το παραδέχεται ολόκληρος ο λαός της Τύβας. Και ο λαός θα με μάθει πώς πρέπει να διατάζω. Δεν υπάρχει χώρα που να είναι ενός ανθρώπου. Ώστε η χώρα δεν είναι του βασιλιά. Ωραία θα κυβερνούσες τότε μόνο σε μια έρημη γη. Τος εδώ είναι σύμμαχος της γυναίκας. Αν είσαι εσύ γυναίκα, γιατί μόνο για σένα φροντίζω. Αχρίε! Τολμάς κατηδικείς με τον πατέρα σου. Ναι, γιατί ποδοπατάς τους νόμους των θεών. Κάθαρμα και δούλε μιας γυναίκας. Μόνο να μιλάς θες. Και από ό,τι λένε οι άλλοι, τίποτα δεν ακούς. Αυτήν παντοζωντανή δεν την παίρνεις. Βγάλω το μυαλό σου. Ότι θα πεθάνει λοιπόν. Αυτό μην το φαντάζεσαι ποτέ. Γιατί ούτε στο πλάι μου θα τη σκοτώσεις, ούτε εμένα να με ξαναδείς στα μάτια σου. Και ξέσπασε σε φίλους που εγκρίνουν την τρέλα σου. Βασιλιά, ακράτητος απ' την οργή έφυγε ο νέος και το θολωμένο μυαλό είναι επικίνδυνο σε αυτή την ηλικία. Να γκρεμοτσακιστεί. Και ας κάνει και ας σκεφτεί ό,τι δεν χωράει ανθρώπου νους. Αυτές τις δύο πάντως δεν τις γλιτώνει από το θάνατο. Και τις δύο! Και τις δύο λοιπόν έχεις απόφαση να τις σκοτώσεις! Τουλάχιστον όχι αυτήν που δεν άγγιξε τον νεκρό. Σε αυτό έχεις δίκιο.
Και την άλλη, τι είδους θάνατο θα διατάξεις? Θα την οδηγήσω σε μια ερημιά, απάτητη από τους ανθρώπους, και θα την κλείσω ζωντανή σε μια σπηλιά μέσα στους βράχους, μόνο με λίγο νερό και λίγο ψωμί για να μην πέσει το κρίμα της στην πόλη. Και εκεί ας συγκεντέψει να τη σώσει ο μόνος Θεός τον οποίο πιστεύει, ο Άδης. Ανήκατε μάχαν, έλος ως εν κτήμα συμπίπτης, ως εν μαλακές παριές νεάνιδος εν ηχεύης, φυτάζε υπερπόνιος εν τα γρονόμης αυλές. Έρωτα, εσύ που κανείς δεν σε νίκησε. Έρωτα, που όλα είναι δικά σου. Που νυχτοπερπατάς των κοριτσιών τα πληθερά μάγουλα και πάνω από τις θάλασσες και τις στεριές πλανιέσαι. Κανένας δεν σου ξέφυγε, ούτε Θεός, ούτε άνθρωπος. Κι όποιον κρατάς, τον ξετρελαίνεις. Εσύ αλλάζεις το μυαλό των λογικών για το χαμό τους. Και εσύ τον πόλεμο άναψες αυτόν, ανάμεσα σε γιο και σε πατέρα. Μα νικητής, πατώντας πάνω από όλους τους μεγάλους νόμους, είναι ολοφάνερος ο πόθος για τα μάτια της πανόρεας κόρης, που παιχνιδίζεις μέσα της εσύ, ακαταμάχητος Θεός. Έρωτα, γέτης Αφροδίτης. Κοιτάξτε με! Κοιτάξτε με εσείς πολίτες που γεννηθήκατε στα πατρικά μου χώματα, να περπατάω για τελευταία φορά και να βλέπω το φως του ήλιου που δεν θα το ξαναδώ. Δοξασμένη όμως και τιμημένη φεύγεις για να πας στους νεκρούς. Γιατί εσένα, κόρη μου, ούτε αρρώστια, ούτε σπαθί σε σκότωσε. Αλλά μονάχη σου, μέσα σε όλους τους φυτούς, με τη θέλησή σου κατεβαίνεις τώρα στον Άδη. Αφίλητη και ανύπαντρη βαδίζω τον ίστατο δρόμο. Δεν θα ξαναδώ η φτωχιά του ήλιου το πρόσωπο και ένας δικός μου δεν υπάρχει να χύσει ένα δάκρυ και να στενάξει για τη μοίρα. Τα μυρολόγια και οι θρήνοι δεν θα πάβανε ποτέ αν ωφελούσαν τους μελοθάνατους. Πάρτε την γρήγορα και φυλακίστε την στον πέτρινο τάφο της, όπως διέταξα, και παρατάτε την έρημη και μονάχη. Και εκεί, αν θέλει ας πεθάνει, αν θέλει ας ζήσει κλεισμένη εκεί μέσα. Έτσι ούτε εμείς θα έχουμε το κρίμα της, ούτε αυτή θα γυρίσει ποτέ στον απάνω κόσμο. Τάφε και νηφικό κρεβάτι. Παντοτινή υπόγεια κατοικία μου. Σημώνει η ώρα που θα συναντήσω τους δικούς μου στο βασίλειο των νεκρών. Εκεί που η Περσεφόνη τόσους και τόσους δέχτηκε από τη γενιά μου. Στερνή τώρα βαδίζω κι εγώ με τέτοιο φοβερό τρόπο πριν ζήσω τα χρόνια που θα έπρεπε. Μα σαν να φτάσω, ελπίζω να με φρόντεκτη σε σένα πατέρα μου και σε σένα μητέρα μου και σε σένα πολύ αγαπημένο μου αδελφέ, γιατί νεκρούς εγώ σας έλουσα και έλανα τους τάφους σας μες στο δες. Μανά!
ό,τι έκανα σαν αμαρτωλή. Αλλά αν η αμαρτωλή είναι αυτοί που με τιμωρούνε, ας μην πάθω περισσότερα κακά από όσα κάνουν τώρα σε μένα με τόση αδικία. Ακόμα η ίδια ζάλη δέρνει την ψυχή της. Μα και γι' αυτό θα κλάψουνε τούτοι για τα αργοπορία τους. Όλοι φρουροί! Αλίμονο, τα λόγια αυτά με φέρνουν γρηγορότερα στο θάνατο. Άρχοντες των Θηβών, κοιτάξτε τη βασιλοπούλα σας, η τελευταία που σας απόμεινε. Τι παθαίνω και από ποιους! Γιατί σεβάστηκα τους νόμους των θεών! Φρουροί! Φρουροί! Έτσι ήταν γραφτό. Και στη Δανάη να στερηθεί του ήλιου το φως. Μέσα σε μια φυλακή από χάλκινους τοίχους. Και υποτάχθηκε στο ζυγό της να μένει ζωντανή σε ένα κελί που ήτανε σαν τάφος. Ήτανε κι αυτή βασιλοπούλα. Βλέποντας με του ενού τα μάτια. Γιατί μονάχα με οδηγό μπορεί να περπατήσει ο τυφλός. Τι καινούριο έρχεσαι να μας πεις, γέροντα τη Ρεσία. Εγώ θα συμβουλεύσω και εσύ το μάτι άκουσε. Μέχρι σήμερα το ξέρεις. Δεν διαφώνησα με τη γνώμη σου. Γι' αυτό και τούτη την πολιτεία κυβέρνησε σωστά. Μάθε όμως τώρα πως βρίσκεσαι στην κόψη ενό ξηραφιού! Τι λες, τα λόγια σου, τα τρέμω. Θα καταλάβεις άμα ακούσεις τις τέχνες μου τα σημάδια. Είχα καθίσει στον αρχαίο βατικό θρόνο. Ήρθα στο πέταγμα κάθε πουλού. Ξάφνου ακούω ένα παράξενο λάλημα από τα όρνια που κράζανε με άσκη μελίσσα, έτσι που δεν τα καταλάβαινα. Ένιωσα μόνο ότι τελείως παραζόντουσαν με τα αρπακτικά τους νύχια, γιατί το ευτορυγισμά τους ήταν σημαδιακό. Φοβήθηκα τότες και ευθύσα να δω όλους τους βωμούς να δοκιμάσω πυρομαντία. Φλόγα δεν έλεπε πάνω από τη σφαχτά και όπως μου έλεγε το παιδί, η θυσία είναι χαμένη και δεν θα γίνει κανένα σημάδι. Γιατί ο τούτο βλέπει για εμένα όπως εγώ βλέπω και τους άλλους. Μα από το κεφάλι σου δεν μαθαίνει όλα αυτά η πόλη μας! Οι σκάρες των βωμών μας είναι μολυσμένες από τα σκυλιά και τα όρνια που κατασπάραξαν τον άμυρο, σκοτωμένο γιο του ειδήποτα. Οι θεοί δεν δέχονται πια στις προσευχές μας, ούτε τη φωτιά από τις θυσίες μας. Υποχώρησε τώρα να στον ύπνο και πάψε να χτυπάς το πτώμα. Δεν είναι γενναίο να ξανασκοτώνεις έναν πεθαμένο. Σαν τοξότες με βάλατε στόχο. Και η μαντική δεν πάει πίσω. Το ξέρω από καιρό. Με πούλησαν οι δικοί μου για να με ξεφορτωθούνε. Πλουτίστε λοιπόν. Κερδίστε όλο το σαρδικό ήλεκτρο και το ινδικό χρυσάφι. Αυτόν πάντως σε τάφο δεν τον βάζετε. Γιατί το γνωρίζω καλά. Δεν υπάρχει άνθρωπος που να μπορεί να μολύνει τους θεούς. Οι πιο πονηροί από τους θνητούς γεροτηρεσία πέφτουνε πολύ άσχημα όταν τα αισχρά θα κρύβουν με ωραία λόγια μόνο και μόνο για το κέρδος. Να, γιατί το έχετε οι μάτιδες να αγαπάτε το χρήμα. Και οι τύρανοι να χαίρεστε τα αισχρά ωφέλη. Άραγε το θυμάσαι πως μιλάς στον βασιλιά σου. Και βέβαια αυτό μας σε βοήθησε να κυβερνήσεις σωστά τούτη την πολιτεία. Ξέρε το, πως δεν με ξεγελάς. Μάθε λοιπόν τότε πως ο ήλιος δεν θα κάνει ακόμα πολλούς κύκλους που με ένα νεκρό από τα παιδιά σου θα πληρώσεις αντάλλαγμα τους δύο νεκρούς. Τον έναν από τους ζωντανούς τον στέλνεις άδικα στον κάτω κόσμο, κλείνοντας μια ψυχή στον τάφο. Και τον άλλο που νεκρό τον κρατάς στον πάνω κόσμο, άταφο και ανώσιο, στερώντας τον από τους θεούς του Άβου. Να!
Τέτοια βέλη είχα να σου ρίξω σαν το ξότι στο θυμό μου. Και μάθε πως δεν θα γλιτώσεις από το κάψιμό τους. Πάμε, παιδί μου, τώρα. Μας μάθει να έχει κρίση πιο ήρεμη και γλώσσα πιο γνωστική από αυτή που έχει τώρα. Έφυγε ο Μάντης βασιλιά, προφητεύοντας συμφορές. Και καλά το ξέρουμε όλοι μας, απ' τον καιρό που τούτα τα άσπρα μου μαλλιά ήτανε μαύρα ακόμα. Ψέμα, ποτέ ως τα τώρα δεν προφήτευσε στην πολιτεία. Ψέμα, ποτέ δεν προφήτεψε. Ποτέ. Τι πρέπει να κάνω, λέγε, θα σ' ακούσω. Πήγαινε και ελευθέρωσε το κορίτσι απ' την υπόγεια φυλακή. Και χτίσε έναν τάφο για το ξέσχεπο νεκρό. Αλίμονό μου, με τη βία αλλάζω γνώμη. Θα το κάνω. Μιας και είναι ανάγκη, δεν πρέπει να το πολεμήσω άλλο. Τρέξε λοιπόν ο ίδιος, μην αναφέρεις άλλα. Μιας και εδώ που τη φυλάκισα, εδώ με έπρεπε να απελευθερώσω. Φοβάμαι πως το βίο μας είναι σωστό, να σεβόμαστε τους νόμους των θεών. Βάτιε Θεέ, εσύ με τα πολλά ονόματα, θανάτισε μέλης και το αστραπόβρου του θεία τους εγεννήσανε. Βάσκε, που αυτή την πόλη πιο πολύ αγαπάς, μαζί με τη γεραφρωμένη σου μητέρα. Έλα τώρα που στη θύμα μας αρρώστια έπεσε ματιά. Έλα από το Παρνασσό και από τον Εύρικο να φέρεις τον καθαρμό. Άνθρωποι του παρακιού, του κάδμου και του Αμφίωνα. Κανέναν δεν μακαρίζω πια και κανέναν δεν λυπάμαι όσο είμαι ακόμα ζωντανός. Ο Κλέοντας για μένα ήταν ο πιο ζηλευτός άνθρωπος. Ως τα τώρα. Πήρε στα χέρια του θρόνο και στέμμα και ευτυχισμένος βασίλευε κοντά στα ευγενικά παιδιά του. Μα τώρα όλα χαθήκανε. Τι είναι τώρα αυτές οι συμφορές που έρχεσαι να μας φέρεις για τους βασιλιάδες μας? Πεθάνανε! Και οι ζωντανοί τους σκοτώσανε. Ποιος σκότωσε? Και ποιος σκοτώθηκε? Μίλα! Μίλα! Ο Έμονας σκοτώθηκε. Στο αίμα κυλιέται και όχι από ξερό χέρι. Μάτι! Μα πόσο αληθινά βγαίνουνε τα λόγια σου για τη δύστιχη νεκριδίκη. Μα πόσο αληθινά βγαίνουνε τα λόγια σου για τη δύστιχη την Ευρυδίκη. Τα άκουσα πολίτες τα λόγια σας, καθώς πήγαινα να προσευχηθώ στη Θεά Παλάβου. Ανοίγοντας την πόρτα, πήρε ταυτί μου το κακό, που είπατε πως βρήκα το σπιτικό μου. Μα, ό,τι κι αν είναι αυτό που γίνηκε, ξαναπέστο από την αρχή να τα ακούσω, γιατί αλίμονο, από συμφορές είμαι πια μαθημένη. Εγώ, αγαπημένη μου Βασίλισσα, που το είδα με τα μάτια μου. Θα στα πω και δεν θα σου κρύψω τίποτα από την αλήθεια. Τι ωφέλει να σου πούμε ψευδικές για παρηγόρια. Αυτό θα μάθεις αργότερα. Οπωσδήποτε καλύτερα η αλήθεια πάντα. Εγώ είχα ακολουθήσει σαν οδηγός τον άντρα σου να του δείξω στην παιδιάδα το ύψωμα που κοιτώνω το κορμί του Πολυνίκη. Σπαραγμένο αλήπτα από τα τσακάλια. Αφού κάναμε πρώτα δέηση στην Θεά Εκάτη και στον Πλούτονα να τους εξευμενήσουμε και να μαλακώσουν την οργή τους, λούσαμε με αρώματα και σπονδές στο λείψανο και το κάψαμε σε χλωρά κραδιά ελιάς. Ύστερα ξεκινήσαμε για την πέτεινη φυλακή που μέσα ήταν κλεισμένη η νυφούλα του Άδου. Μα κάποιος ακούει από μακριά ένα σπρακτικό μυρολόι. Η φωνή ερχόταν από εκεί μέσα.
Τρέχει αμέσως και το λέει στον βασιλιά. Και ο βασιλιάς μας ζυγώνει πιο κοντά. Ακούει και εκείνος τα βοκητά και τα μπερδεμένα λόγια και ξεσπάει σε θρήνους και στραγμούς. Τρέχουμε και στον βάθος αντικρίζουμε εκείνη, κρεμασμένη από το λαιμό. Με θηλιά καμωμένη από το πέπλο της. Εκείνος την είχε αγκαλιάσει από τη μέση, με σκυμμένο το κεφάλι απάνω της, θρηνώντας την νεκρή του αγάπη, το χαμένο γάμο και τα έργα του πατέρα. Ο βασιλιάς, μόλις το βλέπει, προχωράει κοντά του και το καλεί σπαραχτικά. Κακόμοιρο παιδί, τι έβαλες στο μυαλό σου, απ' τη μεγάλη συμφορά τρελάθηκες. Έλα έξω γε μου, σε οικετεύω, σε θερμό παρακαλώ. Το παιδί τον atένισε με άγριο βλέμμα και δίχως να απαντήσει, το φτύνει κατά πρόσωπο και τραβάει το θικάρι το δίκο όπως παθεί. Μα δεν τον πέτυχε και ο πατέρας όρμησε γρήγορα έξω να γλιτώσει. Τότε ο Δύσμυρος μίσησε τον εαυτό του και όπως ήτανε βάζει όλη τη δύναμη και μπήκε στα πλευρά ως τη μέση το σπαθί του. Μα πριν χάσει ακόμα τις αισθήσεις του, αγκάλιασε με τρεμάμενα χέρια την κόρη και έβαψε με το αίμα του το λευκό πρόσωπό του. Νεκρός τώρα, πάνω στην νεκρίκη του το δυστυχισμένος, γιορτάζοντας τους γάμους του στον άλλον. Τι να πεις πάλι γι' αυτό. Η βασίλισσα έφυγε χωρίς να πει ένα λόγο. Είτε καλό, είτε κακό. Γιατί άραγε, τι συμβαίνει? Κι εγώ μπορώ. Μα θαρώ, αφού άκουσε τη συμφορά του παιδιού της, δεν ήθελε σαν βασίλισσα να βάλει στον δρόμο τις φωνές και πήγε να φρενήσει το πένθος του σπιτιού της, κλεισμένη στο παλάτι. Δεν ξέρω, μα θαρώ πως η μεγάλη σιωπή είναι χειρότερη από τα πολλά μάτια εξεφωνητά. Η σιωπή είναι χειρότερη από τα ξεφωνητά. Είναι χειρότερη. Τότε να μπούμε στο παλάτι, να δούμε τι κρύβεται πίσω από τη βουβαμάνα της τρομαγμένης καρδιάς. Και σκοτωμένο κοιτάχτε από την ίδια γενιά. Ωχ, τυφλωμένη μου απόφαση. Δύστιχο παιδάκι μου, που στα νιάτα σου μου πέθανες. Που έσβησες από τη δική μου τρέλα και όχι από δική σου. Αλίμονο, πολύ αργά βλέπεις το δίκιο. Αλίμονο, τώρα το βλέπω άμυνος μες στη δυστυχία μου. Μα σίγουρα κάποιος θεός με χτύπησε τότε κατά κέφαλα και με έβγαλε στο στραβό δρόμο για να γκρεμίσω ο ίδιος την ευτυχία μου. Και να μην μονοπατήσω. Αλίμονο στα έργα μας τα ανθρώπινα τα ψεύτικα. Βασιλιά μου, φαίνεται πως δεν φτάνει τούτη τη συμφορά που κρατάς μες στα χέρια σου. Μα σύντομα έχεις να δεις κι άλλοι στο σπίτι σου μέσα. Η Ευρυδίκη, βασιλιά μου,
είναι νεκρή από δικό της χέρι. Συμφορά μου, τούτο είναι το δεύτερο κακό που αντικρίζω άμυρος. Τι άλλο, μα τι άλλο με περιμένει ακόμα. Μες στα χέρια μου κρατάω το σκοτωμένο μου γιο κι άλλο νεκρό αντικρίζω απέναντί μου. Άτυχη μάνα, άτυχο παιδί. Με κοφτερό μαχαίρι μπροστά στο βωμό έδωσε τέλος και σκοτίνιασε το φως των ματιών της. Αφού πρώτα θύμισε το γιο της στον έμονα, τέλος καταράστηκε εσένα κακές συμφορές να βρεις που σκότωσες το παιδί της. Φοβάμαι, τρέμω. Δεν βρίσκεται κανείς να τραβήξει το δίκο το σπαθί του, να με χτυπήσει κατάστηθα. Εγώ και η δυστυχία είμαστε πια ένα πράγμα. Πάρτε με, ανθρωποί μου! Πάρτε με από εδώ εμένα τον τυποτένιο! Κάτι είναι κι αυτό. Αν μπορεί και για σένα να γίνει κάτι, να ανασάνεις μέσα στην τόση δυστυχία σου. Καλύτερα να μην βλέπεις άλλο μπροστά στα μάτια σου τις συμφορές. Ας ερχόταν, αχ, ας ερχόταν ο θάνατος και θα ήταν η καλύτερη μου, η στερνή μου ημέρα. Ας ερχότανε, να μην υπάρχει πια το αύριο για εμένα. Τίποτα μη ζητάς. Οι άνθρωποι δεν μπορούν να ξεφύγουν ποτέ τη συμφορά που τους έγραψε η μοίρα τους. Διώχτε με λοιπόν, διώχτε με από εδώ εμένα τον άχρηστο, που χωρίς να το θέλω σε σκότωσα παιδί μου και εσένα δύστιχη. Και δεν έχω μάτια πια να την κρίσω κανέναν από τους δυο σας. Όλα χάθηκαν μέσα από τα χέρια μου και στο κεφάλι μου απάνω έπεσε βαριά μου η μοίρα. Πρώτο της ευτυχίας είναι η φρόνηση. Και των φαντασμένων τα μεγάλα λόγια με μεγάλες συμφορές πληρώνονται για να διδάξουν τη φρόνηση όταν είναι πια πολύ αργά. Μέγα καλό και πρώτο της ευτυχίας είναι η φρόνηση. Με τον καιρό και με τα γυνατιά